Διακόπτουμε τη ροή του προγράμματός μας για ένα έκτακτο δελτίο ειδήσεων. Να συνδεθούμε αμέσως με το εκλογικό κέντρο του Στεφανάκη, όπου πλήθος κόσμου έχει συγκεντρωθεί. Θα βγει σε λίγο να κάνει δηλώσεις. Βλέπετε εδώ το κόσμο, ναι. Και πιάστε Στεφανάκη. Να πάμε όμως στο γραφείο του που θα κάνει αποκλειστικές δηλώσεις στον δημοσιογράφο μας Κώστα Ντίντζο. Κώστας Ντίντζο από το κανάλι Al Jazeera. Έχουμε σήμερα έκτακτα πετύχει τον ζωντανό θρύλο, μεγάλο στάρ εδώ στις Σέρρες και υποψήφιο για δήμαρχο, για πρωθυπουργό, για περιφερειάρχη και δεν ξέρω τι άλλο, τον ζωντανό θρύλο, τον One Man Show, το Στεφανάκη. Γεια σου Στέφανε. Τελευταίο καιρό, τώρα που είναι οι εκλογές, ακούγεται στις Σέρρες πάρα πολύ το μήνυμα αφήστε Κασελάκη και πιάστε Στεφανάκη. Είναι αλήθεια, έτσι το έχουμε ακούσει πολύ. Γι' αυτό αποφάσισες να βάλεις υποψηφιότητα και για δήμαρχος, για περιφερειάρχης και για πρωθυπουργός. Ναι, όντως είναι αλήθεια. Μπράβο. Τελευταία έχει έρθει ο Κασελάκης, έχει εμφανιστεί από το πουθενά, ένας που δεν τον ξέραμε πριν, ενώ εσένα σε ξέρουμε αιώνες τώρα, μοιάζεσαι για την πόλη, είσαι ένας πραγματικός στάρ και γνωστός της πόλης, ένα πρόσωπο της πόλης. Ποιος είναι ο Κασελάκης τώρα που ήρθε από το πουθενά? Ο Κασελάκης ήρθε από την Αμερική. Εσύ Στέφανε? Εγώ ήρθα από μια έτσι παλιά γειτονιά, δεν ξέρω αν την γνωρίζουν οι Σερραίοι, η οποία λέγεται Τσουμλέγκνερε. Ο Κασελάκης δούλευε στην Goldman Sachs. Εσύ πού δούλευες? Και εγώ δούλευα στη Mercedes. Μπερδεύτηκα στο τέτοιο, στο κουκνάκι την ταβέρνα δούλευα. Στο κουκνάκι την ταβέρνα. Ήμουν ένα από τα πρώτα μπουζούκια παλιά, ναι. Ωραία. Ο Κασελάκης όμως μιλάει 5 γλώσσες. Εσύ? Εγώ έφαγα 10 γλώσσες εκείνη την εποχή, αλλά ήταν τι έφαγες 10 γλώσσες? γεννόσιμες. Αυτό το ψάρι που λέτε. Το πλακοτσοτό? Ναι, πλακοτσοτό. Εντάξει, 10 γλώσσες. Είχε βάλει μάνα μου και λιμονάκι, ήταν που γεννόσιμες. Μπερεκέτη. Αλλά τη γλώσσα που ξέρει ο κύριος αυτός που λες, εγώ δεν την γνωρίζω. Αφήστε Κασελάκη και πιάστε Στεφανάκη. Εγώ την έγκριση αυτή τη στιγμή την αφήνω στο σερραϊκό λαό να αποφασίσει ποιον ακριβώς θέλουν να βγάλουν για δήμαρχο. Και για πρωθυπουργό. Ή ακόμα και για πρωθυπουργό ή ακόμα και για... Τι, πλανητάρχη? Όχι, για βουλευτή, πώς λέγεται το άλλο. Ποιο? Περιφερειάρχη. Ναι, ή ακόμα και έστω για περιφερειάρχης. Οκ. Γιατί εδώ έχουμε το Σπύροπλο αντιπεριφερειάρχης. Αυτός πρέπει να έχουμε και έναν περιφερειάρχη για να γίνει λίγο πιο ανώτερη η πόλη μας. Τα πράγματα. Ναι, να έχουμε όσο να πούμε ποικιλία. Ισορροπία. Ισορροπημένη στατιστική να έχουμε μια στην πόλη μας. Να δούμε έτσι, να αξιοποιηθούμε, να δούμε ένα νέο έργο, ένα κάτι ωραίο στην πόλη μας. Νέο αίμα. Νέο αίμα, νέο κύμα. Πολύ ωραία. Τα είπαμε πάρα πολύ ωραία. Όλα είναι νέα, να μην είναι παλιά. Γεια σου. Ωραίο. Μετά από αυτή τη συνέντευξη από το Στεφανάκη, νομίζω δεν χρειάζεται να πούμε τίποτα άλλο και τι θα ψηφίσουμε. Το παρόν δεν αποτελεί πολιτική διαφήμιση.